Καλησπέρα παιδιά, σήμερα θα παίξω το Geometry Dash από το κινητό. Θα τα πάω καλά, όπως βλέπετε έχω περάσει το Stereo Madness, το Back on Track, το Polar Gist, το Dry Out, το Base After Base, το Can't Let Go, το Jumper. Το Time Machine και τις άλλες όχι ακόμα. Λοιπόν, ας παίξουμε τουλάχιστον την Time Machine. Ας προσπαθήσουμε τουλάχιστον. Ναι, εδώ πέρα έχασα. Ωραία, για λίγο δεν μου πηδούσε. Ωραία, καλά τα πάω μέχρι εδώ. Ωχ, πάω προς την άλλη κατεύθυνση. Ωχ, ωραία, προσέχω το παραπάνω. Ναι, ναι. Όχι ρε. Καλά, δεν πειράζει. Λοιπόν, έχουμε φτάσει στα 7 τέπους. Όταν πάμε στα 10, έχουμε φτάσει στα 8 τέπους. Οπότε όταν πάμε 10 θα αλλάξουμε πίστα, εντάξει. Καταλαβαίνω τώρα. Όχι, περιμένετε. Θα σας δείξω ένα κολπάκι για να ξέρετε. Το πιέζεις συνέχεια και κοίταξε που πηγαίνει. Ωραίο κολπάκι, Μου το έχουν πει και άλλοι φίλοι μου, αλλά εγώ μόνος μου το ανακάλυψα. Αλλά και οι άλλοι φίλοι μου το έχουν ανακαλύψει. Λοιπόν, πάμε λοιπόν στη πίστα Blast Processing, σε αυτή είμαι καλός. Εδώ πέρα είναι το τριγωνάκι, είναι λίγο δύσκολο, αλλά εγώ μπορώ να την περάσω. Το αεροπλανάκι. Τώρα νομίζω πάμε ναι στη λεπίδα. Λοιπόν, έχουμε φτάσει στα 5 taps, άλλα 5 taps. Τριγωνάκι. Αεροπλανάκι. Λεπίδα. Λοιπόν, στα 7 τέψη είμαστε. Εδώ ωραία φαίνεται στην κάμερα. Έχουμε μέσα. Λοιπόν, επειδή έχω τη full version, όσοι έχουν τη full version θέλω να τους πω να μου φτιάξουν στάδια για να τα παίξω. Θα παίξω τα δικά του στάδια. Τώρα θα σας δείξω ένα στάδιο που το έχω φτιάξει εγώ. Λοιπόν, που λέγεται Vagos. Και εσείς τα στάδια σας να τα ονομάσετε Vagos για να μπορέσω να τα αναγνωρίσω, ok? Λοιπόν, κοιτάξτε, έχει τη μουσική Deadlocked, την πιο δύσκολη πίστα.
Για όσοι θέλουν να τη βρούνε, λέγεται Βάγκος. Και είναι κόκκινη φατσούλα. Κοιτάξτε δηλαδή πόσο δύσκολη είναι. Μερικές φορές χάνω και εγώ ο ίδιος που την έχω φτιάξει. Να, όπως τώρα. Όπως και τώρα. Όχι, παρά λίγο να χάσω, έτσι. Αλλά, όπως βλέπετε, ακόμα ζωντανός είμαι. Όπως βλέπετε έχει και διπλά και τώρα κανονικά. Οπ. Τέλος. Άμα σας άρεσε, λοιπόν, άμα σας άρεσε η πίστα, παίξτε την και κάντε like στην πίστα μου. Λοιπόν, και θα σας δείξω μια άλλη πίστα, αλλά δεν την έχω εδώ. Την έχω σε ένα άλλο κινητό, θα πατήσω search. Για όσοι να την βρουν, είναι long, είναι κανένα μουτράκι. Και λοιπόν, λέγεται Time Machine 2. Έτσι γράφεται, όσοι δεν ξέρουνε. Και είναι πάρα πολύ δύσκολο. Είχα πατήσει κατά στο αστεράκι. Το αστεράκι είναι οι πιο μεγάλες πίστες. Λοιπόν, είναι αυτό, Bike Vag. Θα κάνω και like σε μένα που δεν έχω κάνει. Λοιπόν, κοιτάξτε πόσο δύσκολο είναι. Συγγνώμη, ήμουν λίγο αφηρημένος. Λοιπόν, μην παρεξηγείτε άμα χάνω. Απλά κατά λάθος χάνω. Μερικές φορές ξεχνάω και να πατήσω. Λοιπόν, τώρα δεν είμαι αφηρημένος. Αλλά τώρα έχασα επίτηδες, δεν ξέρω γιατί. Λοιπόν, το επόμενο gameplay που θα παίξω θα είναι το Minecraft Pocket Edition. Σε αυτό το κινητό που παίζω, που κρατάω στα χέρια μου τώρα και παίζω Geometry Dash. Λοιπόν, δεν ξέρω πώς να σας την δείξω. Λοιπόν, τέλος πάντων, άμα θέλετε να κάνω βίντεο και να φτιάχνω μια πίστα, γράψτε μου κάτω στα comments. Να έχω το level editor εδώ. Μπορώ να φτιάξω μια καινούρια. Κοιτάξτε, βλέπετε. Μπορώ να φτιάξω αν θέλω.
Αλλά τώρα ήθελα μόνο να παίξω. Γράψτε μου κάτω στα comments άμα θέλετε να φτιάξω τέτοιο βίντεο. Λοιπόν, αυτό ήταν το gameplay. Καλή σας μέρα.